Ο Πανελλήνιος Σύνδεσμος Στρατιωτικών Ειδικής Κατάστασης με έδρα την Άρτα ιδρύθηκε με σκοπό την ανάπτυξη συναδελφικών δεσμών μεταξύ των ένστολων εν ενεργεία και αποστράτων, οι οποίοι ανήκουν ή άνοικαν στην κατηγορία των στελεχών ελαφράς υπηρεσίας, που ανήκουν δηλαδή σε ειδική κατάσταση, και των στρατιωτικών που έχουν συζύγους ή τέκνα με κάποιας μορφής αναπηρία. Η σκοπή είναι η ενημέρωση των συναδέλφων που έχουν προβλήματα υγείας, οι οποίοι είναι με ελαφράς υπηρεσίας, με μακρά αναρωτική άδεια, και φυσικά τα μέλη των οικογενειών τους, συζύγους, τέκνα που έχουν οποιαδήποτε μορφή αναπηρία. Το κυριότερο είναι να ενημερωθούν οι άνθρωποι. Αυτό μας απασχολεί πάνω απ' όλα, και από εκεί και πέρα να αποδείξουμε σε όλο τον κόσμο ανά την Ελλάδα, μέσω διάφορων εκδηλώσεων, μέσω κάποιων οργανισμών ή άλλων οργανισμών και στην Ελλάδα και στην Ευρώπη, ότι μπορούμε να αποδείξουμε ότι έχουμε και κοινωνικό χαρακτήρα πέρα από το τι φοράμε τη στολή του στρατιώτη. Επομένως, ποια είναι η ανάγκη που γέννησε αυτό το σύνδεσμο, ότι δεν υπάρχει ενημέρωση γύρω από την κοινωνική ασφάλιση, από την υγεία, από τους στρατιωτικούς ειδικής κατάστασης? Γιατί αυτό ακριβώς είναι. Γενικά ο κόσμος είναι λίγο φοβισμένος στο επάγγελμα το δικό μας, και απλά εμείς εμφανιστήκαμε μόνο και μόνο για να ενημερώσουμε τον κόσμο ποια είναι τα προτερήματά του, γενικά τι αναλογεί στον καθένα στην κάθε περίπτωσή του, και από εκεί και πέρα αν μπορούμε να βοηθήσουμε με κάποιο ταμείο αλληλοβοήθειας, με οτιδήποτε μπορούμε, φυσικά και θα το πράξουμε. Αυτή τη στιγμή τα μέλη, έχουμε αριθμό μελών, και βεβαίως υποθέτω καλείται από όλη την Ελλάδα πια μέλη. Από όλη την Ελλάδα είναι τα μέλη, και φυσικά μετά από εδώ ο σύνδεσμος θα προχωρήσει σε αρχιερεσίες επίσημες, και οι υποψηφιότητες είναι από όλη την Ελλάδα. Έχουμε υποψηφιότητες από τη Λάρισα, από Θεσσαλονίκη και από Αθήνα, και από εδώ την Άρτα φυσικά. Στα άμεσα σχέδια του συνδέσμου είναι η δημιουργία ταμείου αλληλοβοήθειας και τράπεζας αίματος, αλλά και η έκδοση ενός εντύπου που θα παρέχει ενημέρωση σε κάθε ενδιαφερόμενο. Ήδη λειτουργεί η ιστοσελίδα του συνδέσμου, ενώ παρέχεται νομική βοήθεια στα μέλη για την αντιμετώπιση υπηρεσιακών και άλλων προβλημάτων. Αυτονόητη είναι και η επικοινωνία και συνεργασία με ομοειδείς ενώσεις του εσωτερικού ή άλλων χωρών, με τον περιορισμό που συνεπάγεται η υποστήριξη των αμυντικών αναγκών της χώρας και της φύσης του επαγγέλματος. Η ιστοσελίδα ήδη υπάρχει, είναι www.pasasec.com, η οποία λειτουργεί εδώ και ένα μήνα με την έναρξη του συνδέσμου. Η τράπεζα αίματος, έχουμε σκοπό, είναι από τους άμεσους στόχους μας, όπως και το Ταμείο Αλληλοβοήθειας, να μην πω συγκεκριμένη ημερομηνία, αλλά είναι τις επόμενες ημέρες να δημιουργηθεί. Η εφημερίδα έχουμε σκοπό να γίνει φυσικά και αυτό, για να δημιουργηθεί, για να ενημερώνεται ο κόσμος, ο οποίος δεν μπορεί μέσω διαδικτύου. Όποιος αντιμετωπίζει κάποιο πρόβλημα μπορεί να απευθυνθεί σε εσάς για να του δείξετε κατευθύνσεις. Φυσικά και σε εμάς, αλλά και στη νομική υποστήριξη που έχουμε. Έχουμε πολλούς αξιόλογους δικηγόρους ανά την Ελλάδα. Έχουμε το Military Office, το οποίο είναι μεγάλο δικηγορικό γραφείο στην Αθήνα, το οποίο είναι αξιόλογοι δικηγόροι, το οποίο μπορεί να ενημερώνεται, γιατί καλώς ή κακώς δεν μπορούμε να τα γνωρίζουμε όλα εμείς στο θέμα νομικών, και μπορεί να απευθύνονται και εκεί οι συνάδελφοι, φυσικά και ναι. Ήδη το προσωρινό Διοικητικό Συμβούλιο είχε συναντήσεις με τις τοπικές αρχές της Άρτας, προκειμένου να υπάρξει ενημέρωση και να τους ζητηθεί η στήριξή τους. Έχουμε συναντηθεί ήδη με τον Δήμαρχο Αρτίων, τον κύριο Χρήστο Τσιρογιάννη. Έχουμε συναντηθεί με τον Αντιπεριφερειάρχη Άρτας, τον κύριο Βασίλειο Ψαθά, και προ λίγο ημερών με τον Σεβασμιότατο Μητροπολίτη, κύριο Ιγνάτιο. Τι είδατε εκεί, ενημέρωση υποθέτω κάνατε? Ενημέρωση κάναμε, φυσικά και ενημέρωση κάναμε. Απλά προσπαθήσαμε να δείξουμε και στους τρεις φορείς που συναντηθήκαμε ποιοι είμαστε, τι σκοπό έχουμε. Τους ενημερώσαμε ότι δώσαμε πολύ μεγάλο αγώνα η έδρα να είναι εδώ στην Άρτα, γιατί ο σύνδεσμος είναι πανελλήνιος φυσικά, και φυσικά βρήκαμε τη συμπαράσταση και των τριών φορέων, και αυτό μας ευχαριστεί. Μάλιστα, και είναι και ένα καλό βήμα στα πρώτα ξεκινήματα που κάνετε. Αυτό είναι το βασικό, αυτό είπα και στην ομιλία μέσα. Εμάς μας απασχολεί, το κυριότερο είναι να έχουμε τη στήριξη από τους φορείς. Την πρώτη ενημερωτική εκδήλωση του Πανελλήνιου Συνδέσμου Στρατιωτικών Ειδικής Κατάστασης στην αίθουσα Διόνη του Δήμου Αρτέων παρακολούθησαν και χαιρέτησαν εκ μέρους του Δημάρχου Αρτέων ο Αντιδήμαρχος Κώστας Πατήλας, και εκ μέρους του Αντιπεριφερειάρχη Άρτα ο Περιφερειακός Σύμβουλος Δημήτρης Βαρέλης, πολύ καλός γνώστης του θέματος ως πρώην στρατιωτικός. Και ως ενεργεία είχα και έχω την άποψη ότι η φυσική ηγεσία μέσω των δομών της υπηρεσίας θα έπρεπε να μεριμνά, να καθοδηγεί και να κατευθύνει τους συναδέλφους και τα μέλη του οικογενείου για κάθε πρόβλημα το οποίο παρουσιάζεται. Και ιδιαίτερα στα προβλήματα υγείας. Δυστυχώς όμως, επειδή αυτό δεν γίνεται και έχουμε αντιμετωπίσει στην διάρκεια της σταδιοδρομίας μας, και εσείς ως την ενεργεία συνεχίζετε όλα τέτοια περιστατικά,
δημιουργείται ένα κενό και θα πρέπει, το οποίο συμπληρώνεται από διάφορους συνδέσμους ή συλλόγους, όπως είναι και ο σύνδεσμος ο δικός σας εδώ πέρα. Αυτό το οποίο θέλω και εύχομαι είναι να μείνετε προσιλωμένοι στο καταστατικό, στις αρχές του καταστατικού, στην προσπάθειά σας για τη στήριξη των συναδέλφων και των οικογενειών τους για την αντιμετώπιση των προβλημάτων των οποίων παρουσιάζονται, τα οποία στη δουλειά μας είναι σοβαρά λόγω των ιδιαίτερων συνθηκών που έχουμε. Λοιπόν, και πάλι, τελειώνοντας, εύχομαι στο σύνδεσμο καλή επιτυχία στο έργο του και όσο το δυνατόν να χτίσετε περισσότερα μέλη. Έτσι. Εμείς, όπως ξέρετε και το ξέρετε πολύ καλά, όσοι κινείστε γύρω από την τοπική αυτοδιοίκηση, έχουμε ιδιαίτερη ευαισθησία και επιδεικνύουμε πολύ μεγάλη ευαισθησία στην αλληλεγγύη. Ένας τέτοιος σύλλογος είναι και ο συγκεκριμένος Σύλλογος Πανελλήνιου Συνδέσμου Στρατιωτικών Ειδικής Κατάστασης. Θεωρώ και πρέπει από αυτό το βήμα να συγχαρώ τους πρωτέτειους, αυτούς οι οποίοι πραγματικά ξεκίνησαν αυτή την πρωτοβουλία, κατάφεραν, τον εδραίωσαν, κατάφεραν, τον έστησαν με έδρα την Άρτα, και θα ήθελα από αυτό το βήμα να δηλώσω εκ πρώτης στιγμής ότι εμείς είμαστε συμπαραστάτες στην όλη τους προσπάθεια και θα συνεχίσουμε, ευχόμενος καλή επιτυχία και καλό κουράγιο. Να είστε σίγουροι ότι το πεδίο δεν είναι, θα είναι δύσβατο, θα είναι ίσως με αγκάθια, αλλά μην κολώσετε. Πάμε μπροστά. Συγχαρητήρια και πάλι.